Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε κάποιες πράσινες δουλειές, θα κάνουμε κάποιες μεταφυτεύσεις, γιατί έχω να σας δείξω για κάποια από τα καινούργια κασπό που έχω πάρει, που σας υποσχέθηκα την προηγούμενη εβδομάδα. Και ήρθε η ώρα κάποια μικρά φυτούλια να πάνε στην θέση τους, οπότε σήμερα θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε, ξεκινήσουμε με τη λεντεμπούρια. Η λεντεμπούρια θα μπει σε αυτό, το γυάλινο τασάκι θα έλεγα. Νομίζω ότι θα της ταιριάζει, έτσι είναι λίγο πλατή. Ανησυχώ λίγο για το βάθος, γιατί είναι κάπως ρηχό. Ίσως έπρεπε εν τέλει να πάρω το μεγαλύτερο μέγεθος, αλλά ήταν υπερβολικά πάρα πολύ μεγάλο. Και αν θυμάστε σας είχα πει για τη λεντεμπούρια ότι καλύτερα να μπαίνει σε πιο στενά δοχεία για να μην μεγαλώνει πάρα πολύ και απλώνεται συνέχεια. Οπότε σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή ότι θα ήταν καλύτερο να ξεκινήσουμε με το μικρό και να δούμε πώς θα πάει. Ας ελπίσουμε ότι θα χωρέσει και θα είναι εντάξει. Οπότε να το βγάλουμε από εδώ πέρα μέσα το φυτό. Επίσης θυμάστε που σας είχα πει ότι θα βγάλει και δεύτερη ταξιανθία. Την έβγαλε. Θέλει λίγη προσοχή γιατί είναι κάπως ευαίσθητο φυτό. Βλέπουμε τις ρίζες. Δεν ήξερα ότι έχει τόσο μεγάλες ρίζες. Ξέρω ότι σας έχω λίγο ταράξει στις πράσινες δουλειές τώρα τελευταία, αλλά έχει μπει η άνοιξη και τα φυτά πρέπει να πάνε στις θέσεις τους σιγά σιγά, οπότε καταλαβαίνετε ότι και εγώ δεν έχω άλλη επιλογή. Η αλήθεια είναι ότι με έχει πιάσει λίγο μια φούρια να τα βάλω όλα στη θέση τους. Κοιτάζω συνέχεια για κασπό και τέτοια. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο εύκολο θα είναι να τα βγάλω εγώ όλα αυτά τα ριζάκια. Βλέπω ότι πετάει πάρα πολλά φυτούλια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Απλά έτσι πως είναι το φυτό δεν θέλω να το πολύ ζορίσω. Στο μυαλό μου την έχω λίγο ευαίσθητη την λεντεμπούρια και ξέρετε ότι γενικά είμαι λίγο άγαρμπη με αυτά, αλλά ναι, κάπως τη λεντεμπούρια την έχω στο μυαλό μου ως πιο ευαίσθητο και δεν θέλω να την ταλαιπωρήσω πάρα πολύ. Πετάει κι άλλο. Όπως καταλαβαίνετε, φαντάζομαι, ένα φυτό είναι όλο αυτό. Δηλαδή έτσι ξεκινάει. Από ένα φυτό θα πετάγονται συνέχεια μικρά βολβάκια και έτσι θα αναπτύσσεται. Κάτι πάει να γίνει εδώ πέρα. Να σας το δείξω λίγο.
Βλέπετε όλα τα μικρά βολβάκια γύρω-γύρω. Γλυκύτατα. Λοιπόν. Λίγο ακόμα. Νομίζω ότι πρώτη φορά συμπεριφέρομαι τόσο ευγενικά σε ένα φυτό. Συνήθως είμαι πολύ πιο άγαρβη. Οκ, έχουμε χάσει λίγες ριζούλες, αλλά θεωρώ πως είναι κάτι που το φυτό θα αναπληρώσει γρήγορα. Οκ. Θα σταματήσω εδώ. Δεν θα το πειράξω άλλο. Από πάνω το πλύνω. Βλέπουμε πως είναι. Ίσα ίσα να φύγουν λίγο τα πολλά χωματάκια. Γιατί, ναι, είναι όλο ρίζα αυτό. Και λίγος περλίτης. Ναι. Λοιπόν, πάω στα γρήγορα λίγο να το πλύνω και έρχομαι. Λοιπόν, καθαρίσουμε λίγο εδώ. Καθαρίσουμε, είπα, λίγο εδώ. Το φυτό είναι εδώ. Έτσι. Βλέπουμε τα βολβάκια. Τα βλέπουμε. Λοιπόν. Θεωρώ ότι είμαστε εντάξει. Είναι εντάξει από θέμα ριζών. Τώρα. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι πόν θα βάλουμε. Όχι, νομίζω πως δεν θα χωρέσει. Δεν έχει νόημα το φυτό να είναι κατευθείαν στο γυαλί. Εννοείς να το τοποθετήσω εγώ πρώτα και μετά να ρίξω το πόν. Ναι, να το δοκιμάσουμε. Ίσως να απλώσω λίγο τις ρίζες.
Συγγνώμη. Καλή ιδέα. Καλή ιδέα. Αλλά τώρα θα πρέπει λίγο. Θα μου δώσετε 2 λεπτά να το σταθεροποιήσω. Εν τω μεταξύ πώς έχουμε τύχει και είναι στο τέλος του πον κάτω, στο κουτί, είναι τα τελευταία και είναι τόσο πολύ μικρούλια που η αλήθεια είναι ότι βοηθάει λίγο στην προκειμένη περίπτωση. Οκ. Οπότε τώρα θα σταματήσει να γέρνει και όλα στο καψερό που έγερνε έτσι όπως έγερνε. Ας ελπίσουμε ότι θα ισιώσει λίγο. Και όλα βασικά θα ισιώσουν λίγο, γιατί όλα έχουν μια κλίση. Αγχωνόμουν ιδιαίτερα για αυτό το φυτό, από την αλήθεια, αλλά νομίζω ότι το αποτέλεσμα με δικαιώνει. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν η μεγάλη ταξιανθία έχει αρχίσει και τελειώνει, φτάνει στο τέλος της, δηλαδή έχουν ήδη ξεκινήσει τα πρώτα κάτω τα λουλουδάκια και κλείνουν και πέφτουνε. Και μετά έχουμε το δεύτερο εδώ πέρα, το οποίο θα συνεχίσει αργότερα. Όχι, δεν θέλω να το κόψω, γιατί έχει κι άλλα. Όχι, γιατί έχει κι άλλα που δεν έχουν ανοίξει ακόμα. Δηλαδή, στην ταξιανθία υπάρχουν όλα τα στάδια ζωής ενός άνθους. Από το μπουμπουκάκι μέχρι που έχει ανοίξει και είναι πανέμορφο, μέχρι που σιγά σιγά αρχίσει και κλείνει και πέφτει. Είναι πάρα πολύ ωραίο να το βλέπεις. Θα το αφήσουμε εδώ. Θα πάει πάλι στη θέση του εκεί πέρα επάνω που το είχα στο ράφι. Και νομίζω ότι είναι ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Λοιπόν, τώρα, αυτό θα κάνουμε. Λοιπόν, για αρχή να σας δείξω το καινούργιο φύλλο, το οποίο κυριολεκτικά ξετυλίχτηκε εχθές και το παρατηρούσα κιόλας καθώς ξετυλιγότανε το πρωί. Θα το βάλουμε στο καινούριο του
μπολ, γιατί για μπολ πρόκειται. Αλλά το θέμα με το συγκεκριμένο φυτό είναι ότι έτσι όπως το βλέπω, δεν μπορώ να καταλάβω πόσα φυτά είναι. Υπάρχει πιθανότητα να είναι ένα φυτό το οποίο βγάζει πολλά. Υπάρχει πιθανότητα να μην είναι ένα φυτό. Όπως και να έχει, νομίζω ότι μου αρέσει αυτή η γεμάτη όψη και δεν θα τα χωρίσω. Αλλά να δούμε τι γίνεται. Οπότε, για αρχή... Απλό ριζικό σύστημα, χειρότερο χώμα από το προηγούμενο, από τη λεντεμπούρια. Να βγάλω και κάτι φιλαράκια τα οποία έχουν ξεραθεί. Άντε καλέ. Θα μου κάνεις μια χάρη. Θα μπεις λίγο στο κατάστημα το ιντερνετικό. Θα μπεις λίγο στο κατάστημα το ιντερνετικό που το έχουμε πάρει. Θα πατήσεις λίγο το όνομά του. Να δούμε άμα γράφει λίγο TC. Κάντο λίγο βρε. TC σημαίνει Tissue Culture. Ιστοκαλλιέργεια. Έχω την εντύπωση ότι έτσι όπως είναι το φυτό, γιατί αν δεν κάνω λάθος εν τέλει είναι ένα φυτό το οποίο βγάζει πολλά, πρέπει να είναι από ιστοκαλλιέργεια, αλλά το θέμα είναι ότι όταν αγοράζετε κάτι από που να έχει προέλθει από ιστοκαλλιέργεια, πρέπει να αναγράφεται. Νομίζω ότι ισχύει αυτό βάσει νόμου, ότι πρέπει να το ξέρεις εσύ που το αγοράζεις, ότι το φυτό αυτό έχει προέλθει από ιστοκαλλιέργεια. Δεν γράφει κάτι τέτοιο. Οκ. Μπορεί να κάνω λάθος. Επίσης να τονίσω ότι δεν το έχω αγοράσει ιντερνετικά το συγκεκριμένο φυτό. Το έχω αγοράσει κανονικά από το φυτόριο. Live. Απλά το φυτόριο από το οποίο ψωνίζουμε έχει και ιντερνετικό κατάστημα, οπότε γι' αυτό ρωτάω να το κοιτάξει ο Τεό λίγο στο ίντερνετ. Όχι, εντάξει. Ούτε έγραφε τίποτα άλλο παράξενο. Okay. Πώς έχετε κολλήσει έτσι ρε παιδάκι μου? Ναι.
Το βλέπουμε. Και βγάζει κι άλλα. Όπως και να έχει, έτσι θα το βάλουμε, από όπου και αν είναι, ό,τι και να είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο φυτούλι, έχει πολύ καλά χαρακτηριστικά και μου αρέσει και πάρα πολύ. Οπότε όπως και να έχει. Λοιπόν, πεταχθώ λίγο μία στο μπάνιο να το πλύνω και έρχομαι να σας δείξω το κασπό. Λοιπόν, έτοιμο. Η αλήθεια είναι ότι δεν έβγαινε και πάρα πολύ εύκολα το χωματάκι, οπότε έχει ακόμα λίγο πάνω, αλλά είναι κομπλέ. Το μπολ στο οποίο θα το βάλουμε θα είναι αυτό. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Φαντάζομαι ότι έχετε καταλάβει ότι εγώ το μαύρο το πολύ γουστάρω, γενικά, ως χρώμα. Κάποτε όταν ήμουν μικρή φόραγα πάρα πολύ μαύρο, πλέον τα τελευταία χρόνια το έχω κόψει. Και το ίδιο ισχύει και για τα ρούχα μου, το ίδιο ισχύει και για το σπίτι μου και το ίδιο τα τελευταία 2 χρόνια που ασχολούμαι με τα φυτά εδώ πέρα μέσα στο σπίτι ισχύει και για τα φυτά μου. Δεν παίρνω εύκολα μαύρα κασπό κτλ. Αλλά πέρα από ότι είναι μαύρο, έχει μια υπέροχη υφή το συγκεκριμένο κασπό. Άμα το δείτε, ελπίζω να φαίνεται ότι είναι σαγρέ. Και μου άρεσε πάρα πολύ όταν το είδα στο ιντερνετικό κατάστημα. Οπότε θεωρώ ότι ταιριάζει πάρα πολύ ένα μαύρο ωραίο σαγρέ μπολ με το White Princess εδώ πέρα και νομίζω πως θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε θα το βάλουμε εδώ. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε το τελευταίο πον από εδώ. Το ξέρω ότι φαίνεται έτσι μεγάλη αλλαγή, γιατί είναι αρκετά μεγάλο το μπολ, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να μεγαλώσει αυτό το φυτό, δηλαδή θα ήθελα να έχει έτσι χώρο να μεγαλώσει. Οπότε γι' αυτό θα του δώσω χώρο. Και νομίζω ότι τώρα έχω πον, το οποίο το καθάρισα προχθές. Έχει ακόμα λίγο μια υγρασία, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, να το σηκώσουμε λίγο πιο πάνω.
σπρώξουμε πόνο από κάτω. Είναι στη μέση. Τώρα είναι στη μέση. Ωραία. Φροντίζω να μην καλυφθούν τα φύλλα, είναι λίγο δύσκολο γιατί έχουν αυτήν την κλίση προς τα κάτω, αλλά τουλάχιστον να μην καλυφθεί κάτι. Από εδώ είναι λίγο γυμνό, γιατί από εδώ δεν βγαίνει κάτι. Μάλλον αυτό το μεγαλύτερο βγαίνει από εδώ. Ίσως να μας συμφέρει αυτή εδώ πέρα η τρύπα, αυτό το κενό εδώ πέρα, γιατί το White Princess και γενικά τέτοιου τύπου φυλλόδεντρα μετά από ένα σημείο χρειάζονται στήριξη. Όχι απαραίτητα σε moss ball, δηλαδή δεν χρειάζεται να βγάλει ρίζες και να πιαστεί από κάπου, ενώ ότι χρειάζεται στήριξη απλά για να στηρίζεται. Οπότε ίσως μετά θα ήταν πιο εύκολο να μπει, ας πούμε, κάποιο πασαλάκι ή κάτι για να το στηρίξει καθώς θα ψηλώνει, γιατί αυτό είναι το πιο μεγάλο σημείο του φυτού. Οπότε ίσως βολεύει αυτό εδώ πέρα το κενό για αργότερα. Νομίζω πως είμαστε κομπλέ. Ναι. Και σας είπα ότι ταιριάζει που είναι μαύρο. Φαίνεται όντως πάρα πολύ ωραίο. Οπότε τελειώσαμε και με αυτό. Λοιπόν, τελευταίο για σήμερα, πήρα αυτό το βάζο, γιατί μου άρεσε έτσι πάρα πολύ το σχήμα του. Και το πήρα χωρίς να ξέρω τι θα βάλω μέσα, αλλά νομίζω ότι θα είναι μια πάρα πολύ καλή θέση για να μπουν τα Cebu Blue. Αυτή τη στιγμή έχω 3 διαφορετικά μικρά γλαστράκια με Cebu Blue και δεν τρελαίνομαι γι' αυτό. Οπότε νομίζω πως θα είναι μια καλή ευκαιρία να τα βάλουμε εδώ μέσα. Για αρχή έχω αυτό εδώ πέρα το μεγάλο Cebu Blue, το οποίο μου το είχε δώσει μια κοπέλα. Είναι το πιο μεγάλο Cebu Blue που έχω, το οποίο είναι μέσα σε σφάγνο. Δεν ξέρω αν το έχουμε ξαναπεί γενικά. Εγώ το σφάγνο, όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Θα πεχθάνομαι πλήρως. Οπότε θα ήθελα... Οπότε θα ήθελα οπωσδήποτε αυτό να φύγει από εδώ μέσα. Απεχθάνομαι την υφή, αυτό είναι το πρόβλημα.
Και απεχθάνομαι επίσης στο σφάγνο ότι στην πραγματικότητα δεν ξεκολλάει ποτέ τελείως όλο πάνω από τις ρίζες. Για να καταλάβετε λίγο. Αυτό, ας πούμε, τώρα δεν καθαρίζει περισσότερο, δεν θα καθαρίσει περισσότερο και δεν θα φύγει με το νερό. Έλα. Παρ' όλα αυτά, άσχετα με το σφάγνο, το φυτό είναι πολύ ωραίο και έχει πολύ ωραίες ρίζες. Και θα είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ πέρα μέσα. Κάπως έτσι. Οπότε αυτό είναι το μεγάλο, το Cebu Blue. Έχω αυτό, το οποίο είναι μέσα σε χώμα. Σκόνη. Το οποίο δεν χρειάζεται καν νερό, ούτε ξέπλυμα, ούτε τίποτα, μια χαρά είναι. Ήτανε τόσο απλό. Πάλι πρέπει να σκουπίζω σήμερα. Εδώ τώρα είναι 1, 2, 3 αν δεν κάνω λάθος φυτά. Επίσης θα ήταν πολύ ωραία να μπουν κάπως έτσι. Καταλαβαίνετε ότι θα το κάνουμε λίγο όπως είχαμε κάνει το επιπρέμνουμ των νέων. Το επιπρέμνουμ των νέων το είχαμε κάνει και από τις δύο πλευρές να πέφτει. Αυτό νομίζω ότι θα ήταν προτιμότερο να το κάνουμε προς τη μία πλευρά. Οπότε θα το κάνουμε προς τη μία κατεύθυνση. Θέλω λίγο να κόψω
Αυτό εδώ... Μια χαρά. Λοιπόν, και μετά έχω Cebu Blue σε αυτό εδώ πέρα το δοχείο. Και το λέω δοχείο και όχι κασπό γιατί χάνει νερό. Εννοείται, γιατί είναι από τσιμέντο, πυλό, μη γυαλωμένο, δεν ξέρω. Δεν με νοιάζει και πολύ να πω την αλήθεια. Αυτό που θα κάνουμε εδώ είναι ότι θα το αδειάσουμε όλο αυτό κατευθείαν για να πάει το πον για απολύμανση. Και θα δούμε ποια φυτούλια από εδώ αξίζει να κρατήσουμε. Οκ. Και αυτό είναι επίσης ένα πρόβλημα με τις γλάστρες τερακότα και αυτό ας πούμε που δεν είναι γυαλωμένο. Οι ρίζες κολλάνε πολύ πιο εύκολα επάνω στο υλικό, οπότε καθώς τα βγάζεις μετά οι ρίζες σπάνε. Ενώ όταν είναι γυαλωμένο πάλι κολλάνε, μην παρεξηγηθώ, αλλά δεν κολλάνε τόσο. Λοιπόν, να πετάξουμε τυχόν ξερά. Βλέπω κάτι ξερά σημεία. Επίσης και με αυτό εδώ πέρα είχα πρόβλημα, γιατί εγώ πότιζα και το νερό εξαφανιζότανε. Οπότε γι' αυτό βλέπετε ότι τα φιλαράκια είναι λίγο απογοητευμένα με τη ζωή τους. Λοιπόν, τι αξίζει τώρα να κρατήσουμε από εδώ. Μην τα βλέπετε έτσι τόσο θλιμμένα. Άμα ποτιστούν σωστά θα πάρουν τα πάνω τους, πιστεύω. Θα είναι υπερβολή άμα απλά έτσι όπως είναι κατευθείαν το βάλω εδώ. Οπ, νεκρή ρίζα. Όλα τα υπόλοιπα είναι καλά. Λοιπόν, εντάξει, είναι μπόλικα. Θα μπορούσαμε γενικά να τα βάλουμε για να είναι έτσι φούντοτο το φυτό. Και να υπάρχει έτσι ένας όγκος. Έτσι κι αλλιώς είναι αρκετά μεγάλο το βάζο. Αυτό ας πούμε δεν μου αρέσει έτσι πως είναι. Είναι το βάλω έτσι.
Οκ. Θα τα βάλουμε. Λοιπόν. Τι να κάνουμε πρώτα. Τώρα, ναι, το πόν μας θα έχει λίγη υγρασία. Δεν τρελαίνομαι γι' αυτό. Το τέλειο με αυτό, με αυτό το βάζο, θα είναι ότι είναι το πρώτο τελείως διάφανο κασπό που θα χρησιμοποιήσουμε, οπότε θα μπορέσουμε αργότερα να βλέπουμε και τις ρίζες να μεγαλώνουν. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο διάφανο, γυάλινο. Λοιπόν. Ναι, το μεγάλο το γυάλινο το βάζω, ναι, που είχαμε το υποαίσθηση. Λοιπόν, Λοιπόν, τώρα θα είναι λίγο δύσκολο στη διαχείριση όλο αυτό. Εκτός αν απλά πάρουμε όλα τα φυτούλια, τα πιάσουμε ένα ματσάκι και απλά τα βάλουμε μέσα. Γιατί και αυτό γίνεται. Και να σας πω κάτι, αυτό θα κάνουμε. Κάτσε καλά. Ξέρεις κάτι, όχι εσένα και όχι εσένα. Όχι, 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 όχι. Λοιπόν, εσένα, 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 και εσένα. Ναι. Αυτό θα κάνουμε.
Ναι, ωραία. Όχι, μην πέφτετε κάτω, δεν έχω πολλά. Τώρα λοιπόν που είναι γυάλινο, εγώ μπορώ να δω πολύ καλύτερα το που υπάρχουν κενά στις ρίζες. Αυτό που σας λέω, να μην αφήνουμε κενά και να χτυπάμε το πόν να κατεβαίνει. Τώρα αρχίζουν και γεμίζουν. Τώρα θα πρέπει το φον να πάει αρκετά ψηλά μέχρι το χείλος του κασπό, έτσι ώστε, όπως έχουμε ξαναπεί, να ενθαρρύνουμε την δημιουργία νέων ριζών, γιατί αυτό είναι το όλο point. Ωραία, λίγο ακόμα. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, επειδή το πόν έχει υγρασία, δυσκολεύει λίγο την δουλειά. Αλλά τι να κάνω που δεν γίνεται κι αλλιώς. Λοιπόν, τώρα να απελευθερώσουμε λίγα φύλλα τα οποία έχουν εγκλωβιστεί εδώ πέρα. Δεν μ' αρέσει αυτό που έχει κάτσει εδώ. Οκ. Ξέρω ότι φαίνεται λίγο χαοτικό αυτή τη στιγμή, αλλά είναι απότιστα, οπότε είναι λίγο μαραζωμένα τα φυλαράκια και γι' αυτό πέφτουν προς τα κάτω. Και επίσης ξέρετε ότι αυτά τα φυτά πρέπει να πάρουν τον προσανατολισμό τους, δηλαδή τώρα είναι τελείως ό,τι να είναι, αλλά όταν αρχίσουν σιγά σιγά όλα να τείνουν προς μια κατεύθυνση, τότε θα φαίνεται σίγουρα πολύ πιο ωραίο. Να δω πώς φαίνεται. Οκ. Οκ. Οπότε νομίζω πως είμαστε κομπλέκι με αυτό.
Λοιπόν, για να μην πάνε και χαμένα, γιατί εν τέλει δεν πειράζει. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει και πότε μπορεί να χρειαστείς κομμένα σύρεση μπουμπλού. Τώρα τουλάχιστον θα ποτίζονται καλύτερα. Εσένα όχι, δεν θα σε βάλω. Φτάνει. Φτάνει. Εντάξει. Μ' αρέσει που προσπαθώ να τα μειώσω εγώ τα φυτά, αλλά δεν μειώνονται έτσι πως πάει το πράγμα. Όχι τα φυτά. Τα δοχεία με τα φυτά. Αυτό κι αν είναι ό,τι πιο χαοτικό έχω φτιάξει ποτέ. Ναι, οκ, θέλουν πότισμα, εντάξει. Θα δούμε τι θα τα κάνουμε αυτά αργότερα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με αυτές τις μεταφυτεύσεις. Πάρα πολύ χαρούμενη. Ελπίζω να συμμερίζεστε τον ενθουσιασμό μου. Αυτά για σήμερα. Ξέρω ότι σας έχω ταράξει, ξανά το ξαναλέω, με τις μεταφυτεύσεις, αλλά επειδή είναι άνοιξη και τα φυτά αναπτύσσονται, χρειάζονται χώρο και χρειάζονται την τελική τους θέση, τουλάχιστον μέσα σε αυτό το σπίτι. Οπότε γι' αυτό έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία και όλη την ώρα ψάχνω κασπό και κάνουμε μεταφυτεύσεις. Έχουμε μείνει πολύ πίσω σε κάποια άλλα κομμάτια του καναλιού που με τα οποία θα ήθελα να ασχοληθούμε. Αλλά πιστεύω ότι λίγο αργότερα θα μπορέσουμε να τα πιάσουμε και αυτά. Προς το παρόν, μεταφυτεύσεις. Πράσινες δουλειές, αυτό. Πράσινες δουλειές. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!